Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κουραμπιεδάκια με εγωπρόβιο βούτυρο, έτσι ανάμεικτο για να μην είναι πάρα πολύ βαρύ, εύκολη συνταγή. Πάμε να σας την δείξω. Ένας πετυχημένος κουραμπιές γίνεται εάν βάλεις φρέσκο εγωπρόβιο βούτυρο και βούτυρο αγελάδος. Επίσης, εάν χτυπήσεις πάρα πολύ καλά το βούτυρο με τη ζάχαρη για να σπρίσει. Μπορείτε να το κάνετε είτε με μιξεράκι χειρός, έτσι, είτε με κουζινομηχανή. Στον κάδο λοιπόν του μίξερ έχω βάλει 350 γραμμάρια εγωπρόβιο βούτυρο και 250 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος. 130 γραμμάρια ζάχαρη, μία τσιμπιά αλάτι, και τώρα θα τα χτυπήσουμε αυτά τουλάχιστον για 10 λεπτά. Δέκα λεπτά μετά, βλέπετε, τώρα θα μου πείτε γιατί 10 λεπτά, ενώ στα 2-3 λεπτά σπρίζει το βούτυρο και είναι ok, και όμως χρειάζεται 10 λεπτά, γιατί αφρατεύει. Λοιπόν, ένα κουταλάκι αμμονία, ένα κουταλάκι σόδα, για να κάνει ωραία σκασίματα, μισό κουταλάκι ή στη μύτη του κουταλιού, δηλαδή μία τσιμπιά μαστίχα, 2 βανίλιες, και 50 γραμμάρια ούζο. Όσοι δεν αντέχουν τη μυρωδιά του ούζου μπορούν να βάλουν νερό, το χρειάζεται η συνταγή. Το ούζο το βάζουμε για να δώσει πιο δυνατή γεύση στη μαστίχα μας. Εντάξει, συνεχίζουμε το χτύπημα για 2-3 λεπτά. Αυτό είναι το βούτυρό μας. Έχει γίνει μια ωραία κρέμα, βλέπετε. Εδώ έχω 1 κιλό αλεύρι μαλακό. Εννοείται ότι μπορείτε, αν δεν θέλετε, μπορείτε να βάλετε και για όλες τις χρήσεις σκάνη. Το μαλακό του δίνει πιο μπισκοτένια γεύση. Αλλάζουμε το εξάρτημά μας στο μίξερ, βγάζουμε δηλαδή τον αυγοδάρτη και βάζουμε το φτερό. Χτυπάμε μέχρι να γίνει μια ωραία ζύμη. Πλέον σε σιγανή ταχύτητα, έτσι. Εδώ έχω 250 γραμμάρια αμύγδαλο, το οποίο το έχω κόψει στη μέση. Εσείς μπορείτε να το κόψετε και σε πιο μικρά κομμάτια, να το περάσετε από μίξερ. Έτσι, και το έχω ψήσει στους 170 βαθμούς, 160 βαθμούς αντιστάσεις για 10 λεπτά περίπου, να πάρει ένα ωραίο χρωματάκι. Εντάξει, μην το κάψετε, θα πικρίζει. Δηλαδή μόλις δείτε ότι κάποια κομμάτια έχουν αρχίσει και αλλάζει λίγο το χρώμα τους, όπως αυτό παραδείγματος χάρη, το βγάζει. Εφόσον έχει ανακατευτεί η ζύμη μας, με το φτερό όπως σας είπα, θα ρίξουμε μέσα και το αμύγδαλο. Προσέξτε τώρα να σας πω τι γίνεται. Στην προκειμένη περίπτωση είναι σίγουρο ότι κάποιοι θα δικηθούν, δηλαδή δεν θα βρουν τα ίδια κομμάτια αμύγδαλου μέσα στο κουραμπιέ. Γιατί παίρνοντας το ζυμάρι δεν μπορείς να μετρήσεις, οπότε όσοι έχετε υπομονή μπορείτε να πάρετε
να παίρνετε κομμάτι από τη ζύμη και να βάζετε εσείς μέσα αμύγδαλα αυτά που θέλετε. Είναι κουραστικό, είναι χρονοβόρο, αλλά έτσι δεν ξέρουμε ότι τρώνε όλοι το ίδιο. Προσέχτε, η ζύμη πρέπει να είναι θρουλιαστή όπως λένε, δηλαδή πρέπει να είναι σαν την άμμο τη βρεμένη. Έτσι είναι ο σωστός κουραμπιές και για να μπορέσει να σας κάνει σκασίματα. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε κόψει μπαλάκια των 30 γραμμαρίων και τι θα κάνετε, παίρνετε στο χέρι σας και το πιέζετε. Έτσι τι γίνεται, μπαίνουν τα αμύγδαλα μέσα και δεν μένουν στη ζύμη, δεν φαίνονται από πάνω στη ζύμη. Ο κουραμπιές μας είναι αυτός. Δεν χρειάζεται να πιέζετε με το δάχτυλό σας και να κάνετε τρύπα στη μέση. Αυτό το κάνανε παλιά οι φουρνερέοι για να βάζουν περισσότερη άχνη ζάχαρη, έτσι, η οποία ήταν πιο φθηνή από ότι είναι το βούτυρο και όλα τα υπόλοιπα τα υλικά, και τρώγατε ζάχαρη. Έχουμε ανάψει, όπως σας είπα, το φούρνο μας στους 170 βαθμούς αντιστάσεις. Θα το βάλουμε στη μεσαία σκάλα του φούρνου, εντάξει, και θα ψήσουμε περίπου 35 λεπτά. Εμένα η πρώτη μου είναι έτοιμη. Βλέπετε, το κάνετε μπαλάκι και απλά λίγο πιέζετε. Πάμε για ψήσιμο. Λοιπόν, τα κουραμπιεδάκια μας είναι έτοιμα. Έτσι, πώς ξέρουμε ότι ένας κουραμπιές είναι σωστός? Όταν σκάσει. Και όπως βλέπετε εδώ είναι όλοι σκασμένοι. Λοιπόν, δεν τους ακουμπάτε. Εάν τους ακουμπήσετε θα πάθετε έγκαυμα, θα διαλυθεί και ο κουραμπιές, οπότε αφήνετε όπως έχει. Εάν δεν έχετε άλλο ταψί θα αφήσετε 10 λεπτά και μετά θα τραβήξετε μαζί με τη λαδόκολα σε ένα πάγκο και θα χρησιμοποιήσετε το ταψί σας, έτσι. Καλό είναι να μείνουν 4 με 5 ώρες για να αχνιστούν, να κρυώσουν καλά για να μπορέσουν να αχνιστούν, να μην σας βγάλει υγρασία. Αφήσαμε τους κουραμπιέδες 4-5 ώρες και έχουν ήδη στεγνώσει και τώρα τα πράγματα είναι πολύ απλά. Μπορείτε να τους ψεκάσετε με νερό είτε με ανθόνερο. Εγώ σήμερα έχω επιλέξει να βάλω ανθόνερο για περισσότερη γεύση. Όπως είναι, δεν τους ψεκάζετε καθόλου από κάτω, γιατί εάν τους ψεκάσετε και τους βάλετε τον έναν πάνω στον άλλον, θα κολλήσουν. Ενώ έτσι, βλέπετε. Αυτοί είναι οι κουραμπιέδες, είναι φανταστικοί. Να ξέρετε ότι αυτούς τους κουραμπιέδες τους έχουν πάρει αρκετά ζαχαροπλαστεία και τους έχουν βάλει και φούρνοι και τους έχουν βάλει στο μενού τους. Έτσι, είναι επαγγελματική συνταγή. Η διαφορά όλη είναι, δίνει άλλη γεύση το γεγονός ότι βάζουμε κρυσταλλική ζάχαρη και δεν βάζουμε άχνη. Οι περισσότεροι θα δείτε ότι στους κουραμπιέδες τους βάζουν άχνη ζάχαρη. Εδώ δεν υπάρχει άχνη ζάχαρη στο ζύμωμα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Είναι δωρεάν, θα παίρνετε πρώτοι ειδοποιήσεις. Τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapollamsis.gr και εμείς θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!